Γιάννη, για πες μας εδώ πέρα, τι θα δοκιμάσουμε σήμερα, Vestrom 6,5. Vestrom 6,5 R. φτιαγμένο. R. John Duke R. Είναι έκδοση John Duke. Είναι έκδοση John Duke αυτό. Τι φοράει το μηχανάκι? Φοράει ολόσωμοι ρέμους. Μάλιστα, τελικό έχει. Έχει κάγκελα. Κάγκελα, racing, ναι. Racing κάγκελα, racing γελατίνα, racing καθρέφτες, Μάλιστα, racing καδένες ναι. και τώρα δεν θυμάμαι. Α, και racing ξέλα. Και racing λάστιχα όμως. Εντάξει, τα λάστιχα είναι όντως racing. Ωραία, για να δούμε τι θα δούμε. Για να δούμε. Ωραία, φίλε, άνεση.
Πω ένα αυλί. Ήτανε τέρμα racing η φάση. Μόνο Γιάννη, άμα παίζεις μην πες στα δέντρα. Γιάννη, πολύ καλό. Πάρα πολύ, ναι. Το έβγαλες βίντεο.